Λοιπόν, εδώ είμαστε. Judgment Day Part 2 Review. Με τον Αστούλη και με τον Κότσιο. Ναι, εδώ είμαστε. Here we are. Ναι, αυτό. Λοιπόν, να συνεχίσουμε για την Intercontinental. Ναι, ναι. Να πούμε ότι και τα δυο παιδιά και τα τρία παιδιά βασικά προσπάθησαν να πάρουν τη ζώνη. Έτσι. Φάνηκε. Δηλαδή δεν πήγε κάποιος για να χάσει επειδή έχει κάποιο άλλο στόχο. Καταλάβατε. Ναι, ναι. Πιστεύω ότι ήταν από τα καλύτερα μάτς που έχουμε δει γενικά, όχι μόνο στο Judgment Day, γιατί δεν συμμετείχαν μόνο αυτά τα τρία άτομα που ήταν μέσα. Συμμετείχαν πάρα πολλά άτομα και αυτό το έκανε πολύ πιο συναρπαστικό το όλο game. Πιστεύω ότι ήταν από τα καλύτερα μάτς που έχουμε δει ποτέ στα quiz. Για μένα, φίλε μου, το Backlash Main Event ήταν επικό. Ναι. Λοιπόν, θα μπορούσε να τη χάσει ο Τζέριχο, έτσι πως πήγε το πράγμα. Άνετα. Με 2-3 abilities ακόμα θα το είχαν. Εντάξει ρε φίλε, πόσες abilities έχει πια αυτό το roster? Δεν ξέρω ρε φίλε, εγώ κανονικά δεν πρόκειται να είχανε. Δηλαδή δεν έχανε με τίποτα. Ναι, ναι. Γιώργο. Εγώ πιστεύω ότι ο Ρόλινς θα μπορούσε να το πάει καλύτερα. Ναι. Γιατί καταρχάς φάνηκε ότι δεν ήταν καλά στο μάτι. Δεν πήγε καλά στο μάτι. Δηλαδή νομίζω εκεί στο σημείο που έλεγε 6 όταν ήταν το τελικό 6-2-1 ήταν ένα νομίζω Ρόλινς, Ναι. Ναι. Ήταν ένα Ρόλινς, φάνηκε δεν πήγε καλά στο μάτι. Θέλετε να μας πείτε τους λόγους σας που θέλετε Μπατίστα και Ρόλινς? Εγώ είναι προσωπική λόγη. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Απλά εγώ θα πω μόνο ότι μου αρέσει ο Ρόλινς σαν quizzer. Σαν παλαιστής. Σαν quizzer και έτσι σαν παλαιστής τα κανονικά. Ναι. Αλλά εντάξει. Τι να σου πω, μου θυμίζει εμένα όταν ήμουν πιο παλιός. Κότσιο το μικρόφωνο σου. Εγώ Μπατίστα υποστήριζα βασικά επειδή ας πούμε εγώ τον έφερα στα quiz και πραγματικά πίστευα ότι θα έπρεπε να κερδίσει και του έδωσα και πώς το λένε, του ανέβασε την ψυχολογία πριν το match, προσπάθησα να τον κάνω να νιώσει καλύτερα. Ναι. Αλλά εντάξει. Λοιπόν, ήταν απίστευτος. εγώ ήθελα Τζέριχο. Καταρχήν είναι μέλος της stable που όλοι αγαπάμε. Όλοι. Ναι, όλοι. Λέμε τώρα μωρέ, άμα πια όλη την ώρα, μην με λέτε κακά πράγματα. Λοιπόν, ναι. Ο Τζέριχο είπαμε είναι μέλος stable που αγαπάω τουλάχιστον εγώ. Είναι από τους καλύτερους quizzers για μένα στο NWA. Θα έπρεπε να είναι πιο ψηλά, αλλά συνεχίζει, ξέρω εγώ δεν έχω πάρει το μυαλό του αέρα. Εκεί που είναι ο στόχος του εκεί πηγαίνει και παίρνει και respect και γι' αυτό από μένα και εκτός από το αποτέλεσμα. Άρα άξιζε και το πήρε. Αυτό. Γιώργο. Εγώ δεν έχω να πω, τα πες όλα εσύ. Κότσιο. Εγώ θέλω να πω ότι αυτό όλο το κάνει για να προετοιμαστεί για κάτι παραπάνω. Έτσι πιστεύεις? Έτσι πιστεύω, δεν είμαι σίγουρος. Δηλαδή μπορεί να έχουμε κάτι σαν τον Παβέλη ας πούμε που έκανε βακέι τον τίτλο. Μπορεί. Είναι σχεδόν ίδιας κλάσης. Δεν ακούγεσαι καλά. Είναι ίδιας κλάσης quizzer με τον Παβέλη, ίδιας δύναμης. Το πιστεύω. Μη σου πω ότι είναι και καλύτερος. Όχι, καλύτερος δεν μπορώ να πω ότι είναι ακόμα. Γιατί ο Παβέλης είναι εντάξει. Ήταν κορυφή σχεδόν από την αρχή του quiz. Αλλά τέλος πάντων, ναι. Γιώργο. Γιώργο. Εγώ δεν έχω να πω κάτι σου, τα πες όλα εσύ.
Απλά να πω ότι ο Τζέρικο πήρε πολύ σεβασμό από μένα. Λόγω αυτού του μάτς. Λοιπόν, να γίνω εγώ κακός υπόθεσης. Ξαναλέω, δεν μου άρεσε η συμπεριφορά του Κωστάκη. Ναι. Μετά το match που βγαίνει και κάνει post, ξέρω εγώ, κάνατε το. Είστε υπέρ της Ministry, ο Bret Hart είναι υπέρ της Ministry, κάνατε το quiz των abilities και όλα αυτά. Και δεν καταλαβαίνω και το λόγο που τα πήρε, ξέρω εγώ. Επειδή οι πιο καλοί, ας πούμε, πήραν τις ζώνες, ο Κωστάκης τα πήρε. Ο dirtiest player of the game. Και γενικώς μιλούσε χωρίς επιχειρήματα, χωρίς τίποτα για μένα. Άλλο αυτό το θέμα, εντάξει, προχωράω, δεν μένω εκεί. Λύσηκε το πρόβλημα. Λοιπόν, να πούμε, έχετε να πείτε τίποτα άλλο? Όχι, πάμε. Τζέριχο νέος champion, πρώτη ζώνη για την Ministry, έτσι? Ναι. Ωραία. Πάμε στο επόμενο match που ήταν θεωρητικά εκτός Ministry Alliance. Κώσιο, πες το. Θα το προλογίσω εγώ λοιπόν. Edge εναντίον Shawn Michaels ήταν match έτσι θρύλων, ας πούμε, Legends, πιο παλιών παιχτών του NWA, WF. Ναι. Πολύ ωραίο match, εγώ δεν περίμενα να είναι τόσο ωραίο, 7-6 και τα συναισθήματα ήταν μοιρασμένα και οι αποδόσεις. Ναι. Αλλά δεν περίμενα. Περίμενα να είναι πιο domination, πιο one side. Ναι. Λοιπόν, το match ήταν Street Fight False Count Anywhere. Έπαιζε ο Ναστούλης με τον Codebreaker. Ναστούλη, λέγε. Ναι, τι να πω. Πώς ένιωσες μετά το σκρου του Lesnar? Πώς ένιωσα, ρε, να σου πω κάτι. Καταρχάς ήμουν αδικαιολόγητο στο να κάνω εντάξει, ήταν ψυχολόγητο αυτό τελείωσε, αλλά είχα νευριάσει. Κοίτα, κάνει το σκρου Lesnar, εντάξει, στην αρχή νευριάσα. Πάω εκεί, του λέω γιατί ρε φίλε το κάνεις αυτό και μου λέει, μου είπε ο Αναστάσης ο Τσιώτης ότι άμα το κάνω αυτό, μου λέει, θα βοηθήσει και αυτό το ρόλο να νικήσει. Ναι. Ρε φίλε, τότε νευρίασα πάρα πολύ. Δεν ξέρω, δεν είχε να κάνει καμία σχέση το quiz με αυτό. Αλλά εντάξει ρε φίλε, λογικό δεν είναι να είσαι 6-6 τώρα με HBK και να σου έχει το καραάσχετος και να σου κάνει σκρου επειδή το είπε άλλος. Έχεις απόλυτο δίκιο, αλλά σε είπα ότι ήταν λάθος η κίνηση για το quit. Ναι, το είπα αυτό. Αυτό ήταν αψυχολόγητο ρε φίλε. Ήταν πάνω στα νεύρα. Ναι, έτσι. Κότσιο. Εντάξει, εγώ σου είπα και πριν. Από μένα ο Ναστούλης πήρε μεγάλο respect. Δεν περίμενα να κερδίσει. Περίμενα να κερδίσει ο Shawn Michaels και περίμενα μάλιστα με κάνει 7-3-7-4. Λοιπόν, να πω ότι και οι δύο είναι σε πολύ κακή κατάσταση για μένα. Το match βγήκε καλό επειδή παίζανε αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Αν έπαιζε άλλος μένον από τους δύο, πιστεύω θα είχαμε διαφορά εναντίον και των δύο. Για μένα δεν δείξαν καλή εικόνα. Ναι, εντάξει. Εγώ που ήμουν ρεφ δεν είδα καλή εικόνα. Το match βγήκε καλό όμως γενικά. Το match που επειδή ήταν μεταξύ τους, ας το πω έτσι. Βγήκε καλό. Έτσι. Λοιπόν, να πω, ένα σκρου από το Lesnar έγινε, μια ability από τον Edge. Edge έκανες μία ή δύο? Δύο abilities από τον Edge, ναι, επειδή ήταν το rules του match. Έκανε και ο Shawn Michaels μία ability. Να πούμε ότι στο 6-6, όπως είπε ο Ναστούλης, δέχτηκε σκρου από τον Lesnar χωρίς λόγο. Καρασχετήλα του κερατά ρε φίλε. Ναι. Αλλά ο Shawn Michaels έχασε την ερώτηση. Όπως την είχε χάσει και ο Edge. Να πω. Τι χαμάρα έκανα εκεί ρε φίλε. Όπως την είχε χάσει και ο Edge. Και τελικά την τελευταία ερώτηση την πήρε ο Edge και κέρδισε 7-6. Αυτό. Κοίτα, από την αρχή του match, να σου πω και εγώ την αλήθεια, έδειξα δεν ήμουνα καλά. Γενικά αυτή την περίοδο δεν είμαι καλά. Απ' την ήττα το λες να δεν ξέρω τι από αυτά. Ναι. Δηλαδή, απλά εντάξει. Χαίρομαι που τουλάχιστον που το διασκέδασα, μου άρεσε πάρα πολύ το match με τον Shawn Michaels μέχρι το σημείο του σκρου. Ναι. Εντάξει, κατά τα άλλα όλα καλά. Να πούμε ότι έγιναν κινήσεις πολύ hardcore φάση και έτσι από τον Shawn Michaels. Ναι. Έγιναν πολύ έτσι δυνατές κινήσεις στα backstage, στα σκαλιά, έξω από το ring, όλα αυτά. Τα είδα και εγώ, μου άρεσαν πολύ εμένα αυτά. Ξέρεις, μ' αρέσουν με κάτι τέτοια brutal things. Ναι. Ποιος πιστεύετε ότι άξιζε να νικήσει, Κώσιο? Ποιος άξιζε, όχι ότι έπρεπε.
Οκ, πριν το match, Ναι, εγώ έλεγα ότι θα κερδίσει ο Codebreaker. ναι. Μετά το match, αφού είδα πώς μπήκαν και οι δύο και τι γινόταν, ο Ναστούλης. Είπαμε, ο Codebreaker δεν είναι ο Codebreaker, πολύ ξέρουμε. Ναι, εντάξει, έχουν περάσει τα καλές του εποχές. Λοιπόν, να σου πω λίγο Γιώργο ποια είναι τα σχέδιά μου για σένα. Τώρα, Πες το ελεύθερα. σε είπα, αφού πήρες νίκη σε pay-per-view, εγώ θα σε δώσω contender match. Για πότε μιλάς τώρα? Θα σου δώσω contender match για την World Heavyweight Championship. Ναι, για πότε, δηλαδή Bad Blood, SummerSlam. Για το Bad Blood. Ενάντια σε ποιον? Αυτό εδώ θα το μάθουμε αργότερα. Οκ. Believe in Bajo. Ωραία. Ναστούλη, γιατί δεν μιλάμε. Τι είναι, δεν μιλάμε ρε, δεν μιλάμε. Ναι. Απλά είχαμε πει ότι θα έμενα εκτός κανονικά. Ναι. Κανονικά. Εσύ Αλλά, με είπες, ότι θες μας στο SmackDown με Triple H. Ναι, ήθελα μάτω να βγάλω λίγο την οργή μου. Τότε μίλας ότι θα μείνεις εκτός. Φίλε, ήθελα λίγο να παίξω με το Triple H και να βγω εκτός, αλλά φίλε, θα μείνω έτσι. Θα το έχεις, το book θα το έχεις στο SmackDown. Έτσι, θα το έχω το book, θα το έχω. Και θέλω να μείνω μετά. Αφού μου είπες έτσι. Απλά θα έχεις δύο αντιπάλους, όχι έναν. Στο SmackDown. Όχι σε αυτό. Στο SmackDown που θα γίνει το contender match. Αν θα έχουμε triple threat δηλαδή. Θα έχουμε triple threat contender match, ναι. Δύσκολο. Είναι επίσημο. Δύσκολο. Και μάλλον καταλαβαίνω. Στέλιο, τους ξέρεις τους contenders, εσύ είναι σίγουροι? Ναι, είναι σίγουροι. Και εγώ τους ξέρω μάλλον ήδη. Για πες. Εγώ πιστεύω καταρχάς ένας είναι ο Τάκης. Ναι, ισχύει, ναι. Και ο άλλος είναι πιστεύω ο Rollins. Αυτό θα είναι το triple threat λοιπόν. Lesnar, Rollins, Edge. Μάλιστα. Καταρχήν, ο Lesnar είναι tag team με το Rollins, αλλά για μένα δεν έχει σημασία. Και οι δύο θέλουν title για την World Heavyweight Championship. Από τη στιγμή που είναι tag team και θέλουν και οι δύο το ίδιο title, ας πάνε και οι δύο για το ίδιο title. Μάλιστα. Αυτό καταρχήν σημαίνει... Θα έχει ενδιαφέρον. Ναι. Καταρχήν σημαίνει trade του Lesnar στο SmackDown. Μιας και είναι στο Raw. Θα σας πω, θα μάθουμε με ποιον θα γίνει trade, όχι τώρα. Και υποθέτω ποιος θα είναι αυτός. Θα μάθουμε με ποιον θα γίνει trade. Και υποθέτω ξαναλέω ποιος θα είναι αυτός. Για πες. Υποθέτω καταρχάς έχω πολλές υποθέσεις. Γενικά σκέφτομαι πάντα. Ναι. Να υποθέσω εμένα. Εσύ ρε φίλε θα έχεις contender match, πώς θα πας στο Raw? λες πριν το contenders match. Μα ναι, αφού ο Lesnar είναι στο Raw. Άστο φίλε μου, δεν το έχεις φίλε μου. Κλέβεις ατάκες πάλι. Ο Μπάλας τα λέει, δεν με νοιάζει. Μου επιτρέπει να τον κλέβω. Οκ. Λοιπόν, Και για πες, πρωτού έχεις, για πες μας λίγο τι πραγματάκια είδαμε πριν από χτες βασικά. τι είδαμε? Με το φίλτατο των Shawn Michaels, για πες τα λίγο. Καταρχήν να πω ότι μετά το match φάγατε ξύλο από τη Ministry, ποια Alliance? Αφού βέβαια κάναμε respect. Αφού σήκωσε το Shawn Michaels, ξέρω εγώ, αγκαλίτσες και φυλάκια. Ναι. Φάγατε attack από τη Ministry, από τον Ντέιγκε, τον Del Rio, τον Τζεζάρο και τον Τζέρχο. Το περιμέναμε, να πω. Εγώ το περίμενα. Κότσιο. Και εγώ το περίμενα. Αν και στο τωρινό NWG δεν μπορείς να περιμένεις τίποτα, είναι απρόβλεπτα τα πάντα. Ναι. Εγώ το περίμενα. Για ποιο λόγο έγινε όμως? Αυτό το ξέρει ο Μπάλας. Ωραία. Πιστεύω Νευρίασε με τον Κωστάκη, νευρίασε και με τον Αστούλη για κάτι, δεν ξέρω. Δεν είναι τελευταία. Εγώ πιστεύω ότι θέλει μάλλον κάνα φιουντάκι με. Κάνα έτσι πικέ γιατί έκανε και ένα πρόμο Μπάλας.
Ναι. Τον Σοφάκης. Ναι. Πριν από μια μέρα κι αυτός. Ναι. Πιστεύω θέλει φιούντο για τον Σον Μάικλς, απλά έτυχε να βρεθώ κι εγώ εκεί και μου έκανε για το Σοφάκη. Ναι, ναι, ναι. Όχι, όχι. Όχι. Γιατί πιστεύεις? Το attack θα γινόταν, πιστεύω, έτσι κι αλλιώς. Επειδή ήταν το match, ξέρω εγώ, δύο μεγάλων superstar, λόγω squash και σχέδια, ας το πω έτσι. Είσαι ύπουλος εσύ. Ναι, είμαι ύπουλος εγώ. Κάτι σχεδιάζεις εσύ. Σχεδιάζω πολλά πράγματα. Και όταν σχεδιάζεις εσύ, εγώ τρομάζω. Σχεδιάζω πολλά πράγματα, φίλε μου, τα οποία θα τα πω προς το τέλος. Σιγά σιγά. Ωραία, ωραία, ωραία. Να τα πεις προς το τέλος μερικά σεναριακά πράγματα. Λοιπόν, Ανυπομονώ, αλήθεια. έχουμε να πούμε τίποτα άλλο? Όχι, όχι. Είπαμε το σκορ, είπαμε πώς νίκησε ο Edge με 7-6, Και πώς νίκησα, με τι κίνηση νίκησα? με Spear νομίζω, Σε τραπεζάκι, ωραίο, τον τραπέζωσα λίγο. ναι. Πάμε στο επόμενο match και πάμε και στο επόμενο part. Okay. Λοιπόν, τα λέμε στο part 3.